Γεννημένος το 1964, ο Δημήτρης Παπαϊωάννου συνεχίζει από την δεκαετία του 80 έως σήμερα να δημιουργεί θαυμάσια έργα σε μια τέχνη στην οποία συνυπάρχουν και αλληλεπιδρούν δημιουργικά η ζωγραφική, η αφήγηση, ο χορός, τα κόμιξ. Εγώ ήμουνα 3 ή 4 χρονών όταν πρωτοπήρα στα χέρια μου μαρκαδόρους και από τότε, αγνοώντας το δεύτερο δώρο της οικογένειάς μου που ήταν το μικρό αυτοκινητάκι, ακόμη δεν έχω μάθει να οδηγώ, άρχισα να ζωγραφίζω. Και φτάνει η στιγμή που ο Δημήτρης Παπαϊωάννου θα αναζητήσει έναν δάσκαλο. Όταν ήμουνα 17 χρονών ήταν έντονη η ανάγκη μου να αναζητήσω έναν δάσκαλο και δεν χρειάστηκα κανέναν ενδιάμεσο για να πάω να χτυπήσω την πόρτα του Γιάννη Τσαρούχη, ο οποίος ήταν πολύ διάσημος τότε και ούτε καν ήξερα αν τον εκτιμώ ή όχι. Τον εκτίμησα στην πορεία. Δεν υπήρχε αμφιβολία ποτέ για μένα ότι ο κόσμος της τέχνης είναι ο κόσμος στον οποίο θα κολυμπούσα σαν στο φυσικό μου νερό, αλλά δεν ήξερα καθόλου, γιατί δεν ήταν και η οικογένειά μου τέτοια, αν ήταν εφικτό να ζήσω μέσα σε ένα τέτοιο κόσμο. Ο Τσαρούχης με δέχτηκε με την ευρύτερη έννοια σαν μαθητή του και μου απέδειξε, αφήνοντάς με να βρίσκομαι στο περιβάλλον του, ότι η ζωή μέσα στην τέχνη είναι πιθανή. Με δασκάλεψε έναν τρόπο να υπάρχω στα πράγματα, με δασκάλεψε μάλλον ότι είναι καλύτερα να έχεις έναν προσωπικό τρόπο να υπάρχεις στα πράγματα. Και σε αυτό τον ευγνωμονώ. Με τρομάζει τόση ευκολία τόσο νωρίς. Εύχομαι, επειδή έχει ταλέντο, να συναντήσει στο μέλλον την απαραίτητη δυσκολία. Ο δάσκαλος Τσαρούχης θα μιλήσει κάποτε έτσι για τον μαθητή Παπαϊωάννου. Το ίδιο μου το σχολείο, το Κολέγιο Αθηνών, με είχε ενθαρρύνει, όπως ενθάρρυνε όλους τις ειδικές τους ικανότητες, με είχε ενθαρρύνει να ασχοληθώ με τη ζωγραφική και το ίδιο αυτό σχολείο μου είχε κάνει την πρώτη μου έκθεση και οι δάσκαλοι της ζωγραφικής με είχαν αγκαλιάσει και με είχαν πάρει υπό την προστασία τους. Το σπίτι μου όμως δεν ήθελε να γίνω καλλιτέχνης. Η οικογένειά μου δεν ήθελε να ακολουθήσω το δρόμο που ακολούθησα. Γι' αυτό όταν τελείωσα το σχολείο, το επόμενο πράγμα που έκανα την πρώτη μέρα ήταν να το σκάσω από το σπίτι μου. Σκάζοντας το από το σπίτι μου, βρέθηκα στην καρδιά της Αθήνας στα Εξάρχεια και έγινα αναρχικός και μπήκα σε ένα γενικότερο αντισυμβατικό περιβάλλον. Έδωσα αμέσως στη Σχολή Καλών Τεχνών όπου και πέρασα και έζησα τα φοιτητικά μου χρόνια κυνηγώντας, εξερευνώντας τα άκρα της ζωής και της δικής μου δυνατότητας. Στην δεκαετία του 80 οι μαζικές ελπίδες της μεταπολίτευσης αρχίζουν να ξεθυμαίνουν. Ένα μέρος της νεολαίας περνά στην εξατομικευμένη δράση. Η τέχνη ακολουθεί επίσης. Στον πρώτο αυτό χρόνο της Σχολής Καλών Τεχνών γνώρισα μία γυναίκα η οποία ήταν χορεύτρια και δασκάλα χορού και χορογράφους και επειδή είχα μία ανάγκη από άσκηση, από άθληση, έκανα το πρώτο μου μάθημα χορού και δεν σταμάτησα από τότε ποτέ. Δεν σκέφτηκα ποτέ ότι είμαι ένας εκπρόσωπος της έλλειψης συνόρων ανάμεσα στις τέχνες. Δεν σκέφτηκα ποτέ ότι αποφασίζω να κάνω κάτι. Πήγαινα κατά κάποιο τρόπο εκεί που με πήγαινε η χαρά μου. Δεν υπήρχε θέμα για τη δική μου την προσωπικότητα να πάω κάπου που να μην μπορώ να δημιουργώ και να εκφράζομαι, γιατί αυτός ήταν ο τρόπος με τον οποίο μπορούσα να επιβιώσω σε αυτή τη ζωή. Όχι οικονομικά, ενώ υπαρξιακά. Οπότε έτυχε και βρήκα τη μεγαλύτερη από τη ζωγραφική αγάπη μου, που ήταν η σκηνική τέχνη. Δεν θα πω χορός, γιατί δεν αισθάνομαι ότι η λέξη χορός εκφράζει αυτό που κάνω. Περνώντας εντωμεταξύ στο ενδιάμεσο στάδιο που ήταν από τη ζωγραφική στα κόμιξ για να φτάσω στη σκηνική τέχνη, είχα αρχίσει να ασχολούμαι με κάτι διαφορετικό από αυτό που είναι η ζωγραφική, με την αφήγηση και με μια τέχνη λαϊκή. Και είδα ότι αυτό με ενδιαφέρει. Και όταν λέω λαϊκή τέχνη, εννοώ με μια τέχνη η οποία κυκλοφορεί, δεν βασίζεται στο πρωτότυπο το ακριβό, δεν περιορίζεται σε μια κοινωνική τάξη, αλλά επικοινωνεί μέσα στον κόσμο και αισθάνεται ο καλλιτέχνης ότι έχει ένα διάλογο με τους συνανθρώπους του και ότι είναι κατά κάποιο τρόπο παρεμβατικός. Αυτά, αν θέλετε, είναι τα κατάλοιπα της θητείας μου στα Εξάρχεια. Και όταν πέρασα στη σκηνική τέχνη, χρησιμοποίησα την εμπειρία από τα κόμιξ και προσπάθησα η παρεμβατικότητα να μείνει.
Δεν σκέφτηκα ποτέ να κάνω το ένα ή το άλλο. Τα πράγματα ήρθαν κάπως φυσικά. Προσπαθούσα όπως και τώρα να διατηρώ ζωντανή τη φωνή, το αυτή που έχω μέσα μου, να ακούω ποια είναι η χαρά μου. Αυτό ήταν όλο. Δεν είχε θεωρητική υποστήριξη. Αυτά ήρθαν μετά. Την ομάδα εδάφους την ξεκινήσαμε το 1986 εγώ και η Αγγελική Στελάτου και μετά γρήγορα μπήκε μέσα και ο Σταύρος Ζαρμάς και μπήκανε και άλλοι πολύ καλλιτέχνες. Συνεχίζοντας την παράδοση της underground πολιτικοποίησης, καταλάβαμε ένα κτίριο, κάναμε κατάληψη σε ένα κτίριο στην 3 Σεπτεμβρίου 1942 ή μάλλον για να είναι πιο ακριβές, συμμετείχαμε και εμείς σε μια κατάληψη που μόλις είχε γίνει και μεταμορφώσαμε σε ένα μικρό θέατρο την αίθουσα του Ισογείου και εκεί δώσαμε τις πρώτες μας παραστάσεις. Η ομάδα εδάφους ήταν ένα φαινόμενο το οποίο δύσκολα συμβαίνει στην εποχή μας, γιατί ποτέ δεν σκεφτήκαμε το κέρδος, την επιτυχία ή την μοιρασιά της εξουσίας. Αυτό επειδή δεν ανήκε ούτε στο χορό, ούτε στην performance art, ούτε στα εικαστικά, ούτε σε κανένα επίσημο στέκι, και επειδή προφανώς ήταν τροφοδοτημένο από τη ζωντάνια και το ταλέντο μας, δημιούργησε αυτή τη φασαρία που δημιούργησε και σε αυτόν τον παράνομο χώρο συσσωρευόταν ο Κακογιάννης, ο Χατζηδάκης, η Μερκούρη, ο Λαμπράκης του Μεγάρου Μουσικής, μαζί με πολλούς ανθρώπους οι οποίοι μας ανακάλυψαν ως διαμαγείας και τηρούσαν λίστες αναμονής για να μπουν να δουν την παράστασή μας. Δεν σκεφτήκαμε ότι θέλουμε να τα καταφέρουμε και άρα να κάνουμε μια ομάδα. Δεν σκεφτόμασταν έτσι, ήταν άλλη εποχή. Σκεφτήκαμε ότι θέλουμε να μιλήσουμε και βρέθηκαν άνθρωποι που άκουσαν αυτό που θέλαμε να πούμε. Η αναπόφευκτη λαϊκή έκθεση, μαζική έκθεση μου στα πλαίσια των Ολυμπιακών οφείλεται στο γεγονός ότι έτσι κι αλλιώς, είτε εγώ είτε οποιοδήποτε άλλος και αν το έκανα, τα 4 δισεκατομμύρια θεατές θα ήταν εκεί. Αυτό που προσωπικά μου πιστώνεται είναι ο τρόπος που ένιωσε αυτός ο κόσμος βλέποντας τη δική μου δουλειά. Δεν κάθισαν να δουν τη δική μου δουλειά, κάθισαν να δουν τους Ολυμπιακούς. Το αν αυτό το πράγμα ήταν μια κορυφή της προσωπικής μου έκφρασης ή της ενέργειας που καταθέτω στην καλλιτεχνική εργασία, ελπίζω η απάντηση να είναι όχι. Εγώ δεν το βλέπω έτσι, αλλά θα το δείξει η ιστορία. Η προσωπική μου πεποίθηση είναι ότι αυτό ήταν μια ανάθεση, ήταν μια αποστολή την οποία ανέλαβα, σαν να λέμε ότι είμαι ένας αρχιτέκτονας και έπρεπε να χτίσω μια μεγάλη γέφυρα που θα περάσει πολλοί κόσμος από πάνω, αλλά αμέσως μετά γύρισα στα δικά μου τα οικήματα, όπως το 2 που παρουσίασα 2 χρόνια μετά, με καθαρά προσωπική θεματολογία, με θεματολογία εντελώς ανεμπόδιστη από την λαϊκή μου απήχηση, αντιθέτως μπορώ να πω και λίγο πιο επιθετική από όσο θα περίμενε κανείς. Και τώρα κάνω αυτή την διασκευή, αυτή την επανεμφάνιση, ας πούμε, την αναστήλωση μιας παλιάς μου παράστασης της Μύδιας και ελπίζω να συνεχίσω να διατηρήσω το κέντρο της ανάγκης μου και της έκφρασής μου.
Κατά κάποιο τρόπο για μένα οι Ολυμπιακοί, ενώ μου έφεραν πολλά, τώρα δεν σημαίνουν απολύτως τίποτα. Το 2 για μένα ήταν η μέχρι στιγμής πιο αγαπημένη μου δουλειά και η πρώτη δουλειά έξω από την αγκαλιά της ομάδας εδάφους, την οποία διαλύσαμε τη στιγμή που αρχίσαμε να προετοιμάζουμε τις τελετές. Η εμπειρία μου με το 2 μου έδωσε κουράγιο, γιατί ξαναβρήκα μετά από την τεράστια επιτυχία με αυτό το βουνό που σκαρφάλωσα και ξανακατέβηκα με τις τελετές, ξαναβρήκα την αγάπη μου για το εργαστήριο. Να μπω στο εργαστήριο και να κατασκευάσω κάτι. Το να μην ντρέπεται κανείς για αυτό που είναι και το να προσπαθεί να ακολουθεί τη χαρά του είναι, νομίζω, το νούμερο 1. Εγώ αισθάνομαι τυχερός, ναι. Τυχερός γιατί είμαι κατασκευασμένος από ένα υλικό που είμαι για την εποχή μου. Δεν είμαι πριν από την εποχή μου. Αν ήμουν ένας καλλιτέχνης σαν τους πολλούς που υπάρχουν, που είναι πριν από την εποχή τους, δεν θα γνώριζα την ανταποδοτικότητα που έχω εγώ γνωρίσει, η οποία θα ήμουν ψεύτης να σας πω ότι δεν μου δίνει χαρά και κουράγιο. Το αν δουλεύω σκληρά δεν το διαπραγματεύομαι, δεν ξέρω να υπάρχω παρά μονάχα δουλεύοντας σκληρά. Δεν ξέρω να κατασκευάζω κάτι παρά μονάχα δουλεύοντάς το μέχρι της τελευταίας ρανίδας του κουράγιου μου. Αυτό δεν το κάνω για την επιτυχία, αυτό το κάνω γιατί το έχω ανάγκη εγώ. Πιστεύω ότι χωρίς μανία για εργασία δεν υπάρχει κάτι. Αλλά αυτό είναι μια καθαρά προσωπική άποψη. Αλλά είμαι σίγουρος ότι πέρα από όλα αυτά, έτσι όπως έχω περπατήσει μέχρι στιγμής, μου έχει χαμογελάσει η τύχη.